σε μια φιλόδοξη δήλωση προχώρησε η NASA σχετικά με το μέλλον της εξερεύνησης του διαστήματος και της ανθρωπότητας. Κορυφαίος αξιωματούχος της διαστημικής υπηρεσίας δήλωσε ότι οι άνθρωποι θα μπορούσαν να ζουν στο φεγγάρι μέχρι το τέλος αυτής της δεκαετίας. Η δήλωση αυτή έρχεται μετά την επιτυχημένη εκτόξευση του πυράβλου για την αποστολή Artemis την περασμένη εβδομάδα. Υπήρξαν μερικές ανεπιτυχείς προσπάθειες εκτόξευσης, αλλά ο πύραυλος τελικά εκτοξεύτηκε από το διαστημικό κέντρο Kennedy στη Φλόριντα την Τετάρτη. Ο πύραυλος μεταφέρει το σεληνιακό διαστημόπλοιο Orion, το οποίο έχει πάνω του ένα ομοίωμα του ανθρώπινου σώματος, που χρησιμοποιείται για να μετρηθεί ο αντίκτυπος της πτήσης στο σώμα. Το ταξίδι 25 ημερών γύρω από το φεγγάρι θα θέσει τις βάσεις για επόμενες αποστολές με πλήρωμα, ώστε να εξερευνηθεί περαιτέρω η σελήνη. Σε συνέντευξή του στο BBC, ο Howard Hu, διευθυντής του προγράμματος Orion, μίλησε για το στόχο της NASA να δημιουργήσει οικοτόπους στη σελήνη μέχρι το τέλος της δεκαετίας. Ο κύριος Hu είπε: «Σίγουρα αυτή τη δεκαετία θα έχουμε ανθρώπους που θα μπορούν να ζουν στο φεγγάρι για κάποιο διάστημα. Θα στείλουμε ανθρώπους στην επιφάνειά του, θα ζουν εκεί και θα ασχολούνται με την επιστήμη». Στη συνέντευξή του είπε ακόμη ότι είναι το πρώτο βήμα που κάνουμε για τη μακροπρόθεσμη εξερεύνηση του διαστήματος σε βάθος. Τόνισε ότι αυτή ήταν μια ιστορική ημέρα για την NASA, αλλά και για όλους τους ανθρώπους που αγαπούν την εξερεύνηση του διαστήματος. Είπε ακόμα ότι αυτή η αποστολή και εκείνες που θα ακολουθήσουν είναι εξαιρετικά σημαντικές, γιατί θα μας επιτρέψουν να επιστρέψουμε στη σελήνη και να κάνουμε πράγματα εκεί. Το πρόγραμμα Artemis πήρε το όνομά του από τη θεά των αρχαίων Ελλήνων Artemis, η οποία σύμφωνα με τη μυθολογία ήταν αδελφή του θεού Απόλλωνα. Apollo λεγόταν το πρώτο διαστημικό πρόγραμμα της NASA που έστειλε ανθρώπους στο φεγγάρι πριν από δεκαετίες. Στο πλαίσιο του προγράμματος Artemis θα κατασκευαστεί το Lunar Gateway, ένας νέος διαστημικός σταθμός όπου οι αστροναύτες θα μπορούν να ζουν και να εργάζονται. Η επιτυχημένη επιστροφή των ανθρώπων στο φεγγάρι είναι πολύ σημαντική γιατί θα ανοίξει το δρόμο για μεγαλύτερα ταξίδια, όπως ένα ταξίδι στον Άρη.